Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι η Ειρήνη και σήμερα θα σας πάρω μαζί μου στη θάλασσα και στην κουζίνα μου. Θα σας δείξω πώς φτιάχνω τις χοιρινές μπριζόλες για να γίνουν νόστιμες, μαλακές και ζουμερές. Θα φτιάξουμε επίσης μαζί και το αγαπημένο μου γλυκό που είναι το cheesecake. Τα παιδιά ανυπομονούν να το φάνε κάθε χρόνο από τη στιγμή που βγαίνουν οι φράουλες. Είναι πανεύκολο, πεντανόστιμο, ελαφρύ και κυρίως δεν χρειάζεται ψήσιμο. Αυτά σας έχω ετοιμάσει για σήμερα, ελπίζω να σας αρέσουν και πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ βλέπετε το προηγούμενο βράδυ όπου κάνω την προετοιμασία μου για την επόμενη μέρα. Εδώ βγάζω τις μπριζόλες από τον καταψύκτη για να προλάβουν να ξεπαγώσουν μέχρι το επόμενο πρωί. Αυτό είναι κάτι που κάνω εδώ και χρόνια με τα κρέατα και προσωπικά με βολεύει πολύ. Γενικά όμως ιδανικό θεωρείται να ξεπαγώνουν πιο αργά στο ψυγείο, οπότε είναι προτιμότερο να το βγάζετε λίγες μέρες νωρίτερα από την κατάψυξη και να το αφήσετε στο ψυγείο να ξεπαγώνει σταδιακά. Θέλω επίσης να αρχίσω να χρησιμοποιώ πάλι το προζύμι μου σε καθημερινή βάση, οπότε το βγάζω και αυτό από το ψυγείο και το αναπιάνω για να είναι έτοιμο την επόμενη μέρα. Έχω στο πρόγραμμα να φτιάξω κρέπες για βραδινό και ξέρω ότι μέχρι τότε θα είναι σίγουρα έτοιμο. Αν θέλετε να μάθετε κι εσείς να φτιάχνετε το δικό σας προζύμι μόνο με αλεύρι και νερό, θα βρείτε το αντίστοιχο βίντεο στην περιγραφή. Είναι πανεύκολο και ο καιρός τώρα είναι ό,τι πρέπει για να το δοκιμάσετε. Ένα από τα πρώτα πράγματα που κάνω επιστρέφοντας από τη θάλασσα είναι τα ρούχα. Εδώ είναι τα πανάκια που χρησιμοποιώ για να καθαρίσω τις τουαλέτες και τα πλένω πάντα ξεχωριστά. Τα αφήνω πάντα να στεγνώσουν στον ήλιο και τα αποθηκεύω κάτω από τον νηπτήρα. Αυτά τα γκρι διαχωριστικά οργάνωσης τα βρήκα στα Jumbo και με βολεύουν πάρα πολύ για αυτή τη δουλειά. Και πάω σιγά σιγά στην κουζίνα για να ξεκινήσω το μαγείρεμα. Χρησιμοποιώ αυτό το δίσκο για να μαρινάρω τα κρέατα. Είναι πολύ μεγάλος και με βολεύει γιατί χρειαζόμαστε τουλάχιστον 6 μπριζόλες. Εδώ βλέπετε και το προζύμι, είχε μία εβδομάδα περίπου στο ψυγείο, οπότε αργεί λίγο να δυναμώσει, την επόμενη μέρα η διαδικασία ήταν πολύ πιο γρήγορη. Λοιπόν, εδώ θα δείτε όλη τη διαδικασία για τις μπριζόλες από την αρχή, παράλληλα θα φτιάχνουμε και το cheesecake. Υπάρχουν όμως και οι δύο συνταγές στο blog και μπορείτε να τις δείτε αναλυτικά και να τις εκτυπώσετε για να τις φτιάξετε. Θα βρείτε και τους δύο συνδέσμους κάτω στην περιγραφή. Αφού τις έπλυνα μαρινάρω με αλάτι μεσολογγίου, πιπέρι, πάπρικα γλυκιά, ελάχιστο κάρι, ρίγανη, μπούκοβο γλυκό, κρασί και ελαιόλαδο. Εδώ βλέπετε και κάποιες συσκευασίες από προϊόντα που αναφέρω συνέχεια γιατί τα χρησιμοποιώ συχνά. Όσον αφορά το γλυκό μπούκοβο, το βρίσκω μόνο στα Lidl και αυτή είναι η συσκευασία που είδατε. Και το αλάτι μεσολογγίου είναι μια πιο υγιεινή εναλλακτική, φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κανονικό. Απλώνω καλά με πινέλο ζαχαροπλαστικής και επαναλαμβάνω την ίδια διαδικασία και από την άλλη μεριά. Μπορείτε βέβαια να χρησιμοποιήσετε και τα χέρια σας. Τα αφήνουμε για λίγη ώρα στην άκρη να μείνουν λίγο με τη μαρινάδα και συνεχίζουμε με το cheesecake. Έχω φτιάξει ήδη τις δύο κρέμες από χθες και τις έχω βάλει στο ψυγείο για να σφίξουν. Στη μία έχω κάνει τη σαντιγί που είναι η κλασική σκόνη με γάλα και στην άλλη έχω το ζαχαρούχο, τυρί Φιλαδέλφια και λεμόνι. Ο συνδυασμός όλων αυτών των υλικών δίνει μια πραγματικά απίθανη γεύση και η υφή της κρέμας γίνεται τέλεια. Χθες τις χτύπησα στο μίξερ, σήμερα απλώς τις ανακατεύω ελαφρά με μια μαρίζ.
Συνεχίζω με τα μπισκότα, τα οποία τρίβω αρχικά στο μούλτι. Στη συνέχεια τα καβουρδίζω με λίγο βούτυρο σε μέτρια φωτιά στο αντικολλητικό. Όταν είναι έτοιμα, τα απλώνω ομοιόμορφα σε ένα σκεύος και τα βάζω και αυτά στο ψυγείο για να σφίξουν. Αυτή η διαδικασία με το ψυγείο είναι ίσως λίγο χρονοβόρα, όμως είναι απαραίτητη για να μην ανακατευτούν τα υλικά μεταξύ τους. Εδώ αποθηκεύω το μπισκότο που περισσεύει σε ένα τάπερ. Κάποια στιγμή θα φτιάξω λιγότερη κρέμα και θα βάλω σε μπολάκια για επιδόρπιο. Και ήρθε η ώρα για τις μπριζόλες. Αρχικά τις βάζω για λίγο στο μαντεμένιο για να πάρουν χρώμα από κάθε πλευρά. Χρησιμοποιώ μέτρια φωτιά για να μην τις κάψω. Εννοείται φυσικά ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το αντικολλητικό. Στη συνέχεια τις βάζω σε ένα ταψί με λαδόκολλα και είναι έτοιμες για το φούρνο. Τις ψήνω για 30 λεπτά από κάθε πλευρά σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς. Σερβίρονται ζεστές και εδώ εγώ σήμερα συνοδεύω με πουρέ πατάτας. Τελειώνουμε με το cheesecake. Δυστυχώς δεν πρόλαβα να σας το δείξω έτοιμο, γιατί τα παιδιά αμέσως μετά γύρισαν από το σχολείο, οπότε δεν έμεινε τίποτα. Έμεινε τουλάχιστον ένα κομμάτι για δείγμα. Έγινε πραγματικά τέλειο όπως πάντα. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Θα τα πούμε ξανά σύντομα στο επόμενο. Εκτός απροόπτου θα είναι επιτέλους το βίντεο που σας υποσχέθηκα για τα IKEA. Τα λέμε λοιπόν την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!